Πληρωμή υποχρεώσεων τέλος Μάρτη. Πολύ μεγάλη προσοχή. Όλες οι υποχρεώσεις μας που λήγουν στα τέλη Μάρτη, είτε είναι υποχρεώσεις προς την εφορία, είτε είναι υποχρεώσεις προς τον ΕΦΚΑ, είτε είναι υποχρεώσεις μισθοδοσίας, γενικά οτιδήποτε έχει καταληκτική 31 Μάρτη, προσέχουμε ιδιαιτέρως να το πληρώσουμε το αργότερο μέχρι 5η 28 Μάρτη. Για ποιο λόγο? Έχουμε τραπεζική αργία λόγω του Πάσχα των Καθολικών, το οποίο φέτος είναι την Κυριακή 31 Μαρτίου. Πρακτικά λοιπόν Παρασκευή 29 Μαρτίου και Δευτέρα 1η Απριλίου είναι 2 μέρες τραπεζικής αργίας. Άρα τι σημαίνει αυτό? Αν εκτελέσουμε μια συναλλαγή την Παρασκευή στις 29, θα υπάρξει ένα βαλέρ, δηλαδή τα χρήματά μας θα φανούν ότι πληρώθηκαν την 3η 2 Απριλίου. Άρα πολύ πιθανό κάποιες πληρωμές μας που είναι με καταληκτική 31 Μαρτίου να φανούν ότι πληρώθηκαν την 3η 2 Απριλίου. Και χωρίς να το καταλάβουμε να έχουμε πάλι ιστορίες με τόκους, με εκπρόθεσμες πληρωμές και όλα αυτά τα πάρα πολύ ωραία. Άρα τι κάνουμε? Όλες αυτές τις μέρες και μέχρι το αργότερο στις 28 Μαρτίου μαζεύουμε τι πληρωμές έχουμε με καταληκτική τέλος Μάρτη και το αργότερο τις καταβάλουμε την 5η 28 Μαρτίου.